φετινή εορτασμή εδώ στην πόλη της Καλαμάτας και για τις 23 Μαρτίου αλλά και στη σημερινή ημέρα, η 25η, νομίζω ότι είναι οι πλέον επίκαιρες εορτές στη βάση των προβλημάτων και των εθνικών θεμάτων τα οποία διερχόμεθα. Η 23η Μαρτίου ήταν ένα μήνυμα προς τις ευρωπαϊκές αυλές για αλληλεγγύη μεταξύ των λαών και για ενίσχυση. Και φαίνεται ότι το μήνυμα αυτό το αφουγκράστησαν οι Ευρωπαίοι και στήριξαν και στηρίζουν και την Ελλάδα και τον κυπριακό ελληνισμό απέναντι στις ανόητες επιβουλεύσεις των γειτόνων μας. Η σημερινή όμως ημέρα έχει ένα επιπλέον μήνυμα. Είναι ότι μόνο όταν είμαστε ενωμένοι και ομόψυχοι μπορούμε να ανταπεξέλθουμε τα προβλήματα και να οδηγηθούμε σε λύσεις τέτοιες που είναι επωφελία του λαού μας. Εύχομαι λοιπόν το σημερινό μήνυμα να γίνει ακουστό και να το αφογκραστούν οι πολιτικοί παράγοντες της χώρας, ώστε να ομονοήσουν, να αποκτήσουν σύμπνοια και ενότητα, ώστε να αντιμετωπιστούν τα τρέχοντα εθνικά θέματα. Κυρίως δε η απελευθέρωση των δύο στρατιωτικών αξιωματικών της πατρίδος μας, για τους οποίους ακόμα το μέλλον είναι ζωφερό και οι μεθοδεύσεις της γείτονος χώρας οδηγούν μάλλον σε αδιέξοδα και μακροχρόνιες συζητήσεις. Εμείς ευχόμεθα η ημέρα της εορτής της Αναστάσεως του Κυρίου, που είναι η μέρα ελπίδας, προσδοκίας και ενίσχυσης του λαού, να βρει τα παιδιά του αυτά, τους δύο αξιωματικούς, στα σπίτια τους. Οι προσευχές μας είναι δίπλα τους και δίπλα στους οικογενείς τους και στις οικογένειές τους, ώστε όλοι να μπορέσουν να ζήσουν και όλοι να ζήσουμε αυτό το ελπιδοφόρο μήνυμα της Αναστάσεως του Κυρίου. Θα ήθελα σε όλους τους Μεσσηνίους, τους Εντάφθα, τους Εγγύς και τους Μακράν και τους Απόδημους να ευχηθώ χρόνια πολλά και καλή Ανάσταση. 3 χρόνια πριν κλείσουν 2 εκατοετίες από την Επανάσταση του 21 και 8 χρόνια από τη μεγαλύτερη κρίση που γνώρισε μεταπολεμικά η χώρα μας, επιβεβαιώνονται τα διαχρονικά χαρακτηριστικά του λαού μας και της ιστορίας μας. Ο έρωτας για την ελευθερία και τα δίκαια, η αντίσταση και η εξέγερση απέναντι σε δυνατούς που φαίνονται ανίκητοι. Έτσι, τον Αύγουστο αυτής της χρονιάς ξανακερδίζουμε ένα κομμάτι της λαϊκής και εθνικής μας κυριαρχίας που χάθηκε την περίοδο των μνημονίων. Και επίσης είμαστε δυνατοί και ενωμένοι στην περιοχή μας σε εγρήγορση απέναντι σε απειλές από όπου και αν προέρχονται, αλλά και με αυτοπεποίθηση, και γιατί τα εθνικά μας συμφέροντα βασίζονται στο διεθνές δίκαιο και γιατί έχουμε ισχυρές διπλωματικές συμμαχίες. Και βέβαια είναι μια μέρα που η σκέψη μας πηγαίνει στους δύο στρατιωτικούς. Οι προσπάθειες της κυβέρνησής μας κατατείνουν στο να γυρίσουν το δυνατό συντομότερο και προς την κατεύθυνση αυτή προφανώς συνηγορεί η ενισχυμένη θέση της χώρας, όπως προκύπτει από πάρα πολλά γεγονότα διπλωματικά και τελευταία πρόσφατα από την πολύ έντονη δήλωση των ηγετών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Χρόνια πολλά σε όλους. Χρόνια πολλά καταρχήν σε όλους. Σήμερα θα αναφέρω ένα παράδειγμα. Ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, σαν μεγάλος μαχητής, είχε και ένα άλλο προτέρημα, να ενώνει όλους τους Έλληνες και όλες τις διαφωνίες των Ελλήνων. Το 2018 οφείλουμε να κάνουμε αυτό και μόνο ενωμένοι θα μπορούμε τον κάθε κίνδυνο που έρχεται εξωτερικό, χωρίς να έχουμε κανένα και τίποτα να φοβηθούμε, ενωμένοι να κυριαρχήσουμε στα εθνικά μας θέματα και σε όλα τα θέματα που απασχολούν τους σημερινούς κυρίους, τον τόπο μας και το έθνο μας. Θα δώσω και εγώ αυτή την ευχή, ας είμαστε όλοι ενωμένοι και ας αφήσω ο καθένας τα προσωπικά του ωφέλη πίσω από τα πατριωτικά του ωφέλη. Σας ευχαριστώ πολύ. Μια μέρα τέτοια δεν πρέπει να υπάρχει διχαστικός λόγος. Έχω την εντύπωση ότι ενωμένος ο λαός μας
πρέπει να προχωρήσει μπροστά. Αυτή τη στιγμή έχουμε δύο Έλληνες αξιωματικούς οι οποίοι κρατούνται και με ευχολόγια δεν θα απελευθερωθούν. Αυτή τη στιγμή η Ελλάδα περνάει δύσκολες στιγμές. Ας κοιτάξουμε μονιασμένοι μπροστά και ας παλέψουμε επιτέλους όπως έκαναν και αυτοί το 1821. Εύχομαι στον τόπο μας τα καλύτερα και στο λαό μας υπομονή. Να είστε καλά. Το ελληνικό έθνος εορτάζει σήμερα το μεγάλο ξεσηκωμό για ελευθερία, ανεξαρτησία και δημοκρατία. Σήμερα η χώρα μας βρίσκεται σε κρίσιμο σταυροδρόμι στα οικονομικά και αντιμετωπίζει εθνικούς κινδύνους. Μπροστά σε αυτά τα μεγάλα προβλήματα πρέπει, χρειάζεται να είμαστε όλοι ενωμένοι και να επαγρυπνούμε. Χρειάζεται επίσης και πολιτική αλλαγή για να προχωρήσει η χώρα μας μπροστά και να μπορέσει να τα αντιμετωπίσει. Αυτοί που σήμερα κυβερνούν αποδείχτηκαν και αποδεικνύονται καθημερινά κατώτεροι των περιστάσεων. Χρόνια πολλά σε όλους. Ορθοδοξία, ορθοδοξία και ελληνισμός. Έννοιες ταυτόσιμες και αδιαίρετες που αποτελούν την ψυχή της ύπαρξης του ελληνικού κράτους. Αυτό είναι το μήνυμα της σημερινής διπλής εορτής. Και είναι μήνυμα ισχυρό προς κάθε κατεύθυνση. Μην ξεγελιούνται κάποιοι από την οικονομική κρίση και από την έλλειψη ικανοτήτων της σημερινής πολιτικής ηγεσίας. Η Ελλάδα έχει αναγεννηθεί πολλές φορές από τις τάχτες της. Η σκέψη όλων μας βρίσκεται στον ανθιπολογαγό Άγγελο Μητρετώδη και στο λοχεία Δημήτριο Κούγκλατζη, ενώ θα ήταν εκ των πρωταγωνιστών της σημερινής εορτής, βρίσκονται στις φυλακές του Ανδριανουπόλεως. Να ευχηθούμε σύντομα να είναι κοντά μας. Χρόνια πολλά σε όλους. Μέρα τιμής και μνήμης στους αγωνιστές του 1821 και μέρα ύμνος στην αδούλωτη ελληνική ψυχή που άντεξε 400 χρόνια σκλαβιάς. Η μέρα να επικαιροποιήσουμε τη δύναμη που έχει το έθνος, η ορθοδοξία. Είναι και μια μέρα ακόμα όμως να επικαιροποιήσουμε τα μηνύματα σε σχέση με τις προκλήσεις που δεχόμαστε από τον εξανατολών γείτονά μας και άρα θα πρέπει ως Έλληνες να ανακαλέσουμε όλα αυτά που μας ένωσαν το 1821 και να σταθούμε ομόψυχα απέναντι υπερασπιστές στα εθνικά μας δίκαια τα οποία είναι πολύ πολύ ισχυρά. Δεν χρειάζονται πολλά λόγια και ρητορίες. Εύχομαι ο λαός μας να έχει την ψυχική δύναμη και την έχει. Να αντιμετωπίσει τα δύσκολα τα οποία δυστυχώς έρχονται. Μας προσβάλλουν καθημερινά. Με την ενότητα, με το έργο, με τη στήριξη των ενόπλων μας δυνάμεων πρέπει να απαντήσουμε. Θυμηθείτε, λίγες χιλιάδες Έλληνες το 1821, ξυπόλοιτοι, χωρίς τον απαραίτητο πλεισμό, τα έβαλαν με όλη την Ευρώπη και όχι μόνο με την Τουρκιά και κατόρθωσαν το ακατόρθωτο. Λοιπόν, ψυχική δύναμη, ενότητα, στήριξη στο στρατό μας και αγώνας και για την αξιοπρέπειά μας. Χρόνια πολλά σε όλους.